πόνι, ήρθε η άνοιξη ξανά. Μικρό μου πόνι, γλυκάναν τα δειλινά. Πάει το χιόνι, λιώνει στα βουνά. Μικρό μου πόνι, άνοιξη ήρθε ξανά. Πού είναι η Βιολετέρα, δεν πρέπει να τη χάσουμε. Σε τσάκωσα, η Βιολετέρα με τρόμαξε. Συγγνώμη, αγκαλίτσα μου. Έλα, φτάνοντας στη Βιολετέρα μου, πρέπει να φτάσουμε στη φτερωτή κοιλάδα. Κι εμείς ήδη έχουμε αργήσει για τη γιορτή. Νομίζω έκανα λάθος. Η Πασταφρόλα φταίει. 10 χρόνια την έφτιαχνε την τούρτα της. Το καλό πράγμα πάντοτε αργεί, Ιβανόη μου. Εγώ δεν έχω πάει ποτέ στην φτερωτή κοιλάδα. Θα σου αρέσει πολύ, αγκαλίτσα μου. Είναι η πιο